τώρα, όπως είπα και προηγουμένως, θα περάσουμε στο θέμα το οποίο έχω επιλέξει, που έχει σχέση με βεβαίως με το θέμα, με ένα νέο πλαίσιο για την... προσπαθεί να βάλει μαζί κοσμολογία, στοιχειώδη σωμάτια σε ένα ενιαίο σύνολο. Οπότε ας αλλάξουμε λίγο κλίμα τώρα. Βγάζω εντός εισαγωγικών το καπέλο του Προέδρου της Ακαδημίας και ξαναγίνομαι φυσικός. Πάμε λοιπόν τώρα να συζητήσουμε λίγο το που αρχίζουμε Καταρχάς, να εξηγήσω ότι δεν περιμένω, δυστυχώς, η φυσική, κυρίως τέτοιου είδους φυσική, δεν έχει την ομορφιά, εξωτερικά τουλάχιστον, γιατί εξωτερικά ίσως είναι και πιο όμορφη, θα μου επιτρέψετε να πω, που έχει η τέχνη, που έχει η λογοτεχνία, που έχει ο κινηματογράφος, που έχει το θέατρο, που εκεί νομίζουμε τα καταλαβαίνουμε, που δεν είναι πάντοτε έτσι. Είναι πιο δύσκολα τα πράγματα από τη φύση τους. Από την άλλη μεριά έχουν μια δικιά τους ομορφιά. Θα προσπαθήσω, είμαι σίγουρος ότι πολλά από αυτά δεν θα τα καταλάβετε. Ίσως θα προσπαθήσω να τα καταλάβετε, δεν θα τα καταλάβετε. Αυτό όμως που θέλω να μείνω είναι μερικά πράγματα ότι βρισκόμαστε, θέλω να πω, επιτρέψτε μου να πω το συμπεράσματα στην αρχή, ότι βρισκόμαστε σε μια τρομακτική καλή στιγμή στην κοσμολογία και στα στοιχειώδη σωμάτια. Εγώ δεν περίμενα προσωπικά ότι στο δικό μου χρόνο ζωής θα βλέπαμε πειραματικές επαληθεύσεις, γιατί αυτό είναι η φυσική, η πειραματική επαλήθευση στο τέλος αυτών των οποίων βλέπουμε, και δεν μπορούσα να φανταστώ ποτέ μου, όταν ασχολήθηκα με αυτό το τομέα, και πολλούς βλέπω εδώ συναδέλφους μας, ότι προς το τέλος της καριέρας μας, τέλος μας θα είναι ότι θα τελειώσουμε ούτως ή άλλως, αλλά εξάρτητα από αυτό, θα βλέπουμε αυτά που βλέπουμε τώρα. Αυτό θα προσπαθήσω να σας μεταδώσω λίγο, ότι έχουμε τεράστια γνώση τα τελευταία χρόνια και παρόλο ότι μπορεί να νομίζετε ότι είναι μια ομάδα φυσικών και τι μας ενδιαφέρουν εμάς αυτά που βρίσκουν, και όμως νομίζω ότι αυτά τα οποία βρίσκουμε ή βρίσκουν πειραματικοί με την καθοδήγηση των θεωρητικών έχουν πάρα πολύ μεγάλη επίδραση ή πρέπει να έχουν πάρα πολύ μεγάλη επίδραση σε όλους μας, και γιατί ίσως μας δώσουν μια πραγματικά καινούρια συνείδηση κόσμου, στεριωμένη πάνω σε πειραματικά δεδομένα, αναπαραγωγήσιμα, και που μας δίνουν μια ίσως καινούρια εικόνα μέσα από από την επιστήμη. Αυτό λοιπόν που θα κοιτάξουμε, θα ξεκινήσουμε από την αρχή. Εδώ σε αυτό που βλέπετε το σχήμα εδώ που είναι το αρχικό, βλέπετε εδώ πέρα προσπαθώ να συνδέσω, εδώ είναι ο επιταχυντής του CERN, εδώ είναι μεγάλος τηλεσκόπιο δορυφορικό, το λεγόμενο Planck, το οποίο θα τα συζητήσουμε, θα μας δίνουν αυτές τις πληροφορίες από την αρχή του σύμπαντος, δηλαδή σχεδόν 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια πίσω. Από εκεί μπορούμε μέσα από αυτά εδώ τα σχήματα να βγάλουμε ορισμένες θεωρητικές ιδέες, οι οποίες συνδέονται με το μικρό κόσμο, και θα εξηγήσουμε γιατί, και αυτά μπορούν να τεσταριστούν στο CERN. Μπορούμε δηλαδή να έχουμε ένα κύκλο, όπως βλέπετε εδώ, όπου θέλετε ξεκινήστε το οποίο μπορούμε να έχουμε πειραματικές προβλέψεις και να δούμε αν τα πειράματα μας λένε ή όχι αυτά τα οποία νομίζουμε ότι είναι σωστά. Για να ξεκινήσουμε εδώ πέρα από την αρχή, βλέπετε εδώ πέρα αυτή είναι κατά κάποιο τρόπο χωριχρονική εξέλιξη στο σύμπαν. Ξεκινήσαμε κάπου εδώ και θα έρθω αμέσως. Έχουμε φτάσει σήμερα εδώ πέρα, όπου έχουμε τη δυνατότητα έτσι, σε ένα τέτοιο τεράστιο σύμπαν όπως βλέπετε, εδώ είμαστε σήμερα. Ο χρόνος είναι κάθετος όπως είναι εδώ πέρα και εξελίσσεται. Είμαστε 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια μετά, περίπου στο 10 στην 28 σαντιμέτρ. Το σύμπαν είναι τεράστιο και θέλω να προσέξετε ορισμένα πράγματα εδώ. Πρώτον, ότι η ηλικία του σύμπαντος είναι πάρα πολύ μεγάλη και θα σας πω σε λίγο εν σχέση με τι θα με ρωτήσετε. Πάντοτε το μεγάλος και το μικρός είναι. Και επίσης και η διάσταση του σύμπαντος είναι πολύ μεγάλη. Αυτά τα δύο βέβαια συνδέονται άμεσα. Έτσι. Το πολύ μεγάλο εδώ πέρα, και το οποίο αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα για τους φυσικούς, είναι το εξής, ότι αν χρησιμοποιήσουμε τις εξισώσεις του Einstein που χρησιμοποιούμε για να μπορέσουμε να μελετήσουμε την κοσμολογία και μέσα τη γενική σχετικότητα, η μόνη χαρακτηριστική σταθερά που υπάρχει εκεί πέρα είναι αυτή που μαθαίναμε στο γυμνάσιο, η σταθερά του Νεύτωνα.
Αυτή, αν θυμόσαστε, έχει διαστάσεις. Άμα τις μετατρέψετε σωστά αυτές τις διαστάσεις, έχει κάτι χαρακτηριστικές, ένα χαρακτηριστικό χρόνο του 10⁻43 του δευτερολέπτου. Προσέξτε τι σας λέω. Και ένα χαρακτηριστικό μήκος 10⁻33 εκατοστά. Για προσέξτε τι σας λέω τώρα. Δηλαδή, αν πάτε και πολύ απλά κοιτάξετε σε εξαίσθηση του Αϊνστάιν να δείτε τι νούμερα περιμένετε να βγάλετε, περιμένετε να βγάλετε σύμπαντα που να έχουν χρόνο ζωής 10⁻43 χοντρικά, λέω τώρα, δευτερόλεπτα και 10⁻33 εκατοστά. Άντε να σας δώσω μερικές τάξεις μεγέθους παραπάνω κτλ. Αυτό δηλαδή τα σύμπαντα αυτά είναι σαν να εμφανίζουν και να διπλώνουν. Να εμφανίζουν και να διπλώνουν. Έτσι. Κοιτάτε όμως εδώ πέρα, ζούμε σε ένα σύμπαν, έτσι, σε ένα από τα σύμπαντα που ζούμε εδώ, είναι αυτή τη διάσταση εδώ πέρα. Δηλαδή, από την αρχή που κοιτάμε αυτά τα νούμερα, θέλω να σας βάλω στο μυαλό ότι αυτά τα νούμερα είναι πάρα πολύ περίεργα σε σχέση με το τι θα περίμενε κανένας, άμα το κοίταζε το πρόβλημα χωρίς να ξέρει τα νούμερα αυτά. Εδώ πέρα τώρα, το άλλο θέμα είναι να δούμε τι έγινε, τι έγινε εδώ στην αρχή, γιατί εδώ πέρα είναι να παίζεται όλο αυτό το παιχνίδι εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα είναι και αυτό θα συζητήσουμε και θα δούμε πώς μπορούμε να συνδέσουμε αυτό μέσα από πειραματικά δεδομένα με τι συνδέεται αυτό εδώ πέρα. Και να εξηγήσω κάτι που είναι πάρα πολύ απλό και το έχω πει πολλές φορές σε αυτή την αίθουσα εδώ πέρα. Η φύση μας έχει κάνει ένα πάρα πολύ σπουδαίο δώρο. Έχοντας αυτή τη λεγόμενη κοσμική ακτινοβολία υποβάθρου, δηλαδή από την αρχή του σύμπαντος, 380.000 χρόνια μετά, γιατί τότε ελευθερώνονται τα φωτόνια, μπορούμε και έχουμε φωτόνια τα οποία παρακολουθούμε σήμερα, δηλαδή η παρατηρησιακή φυσική, βλέπουμε αυτά την κατάσταση και μπορούμε και βλέπουμε όπως ήταν το σύμπαν 380.000 χρόνια μετά την εμφάνισή του. Προσέχτε, όχι ότι θα ήταν και λίγο να είναι πίσω από εδώ, όχι πόσο πάει πίσω από εδώ, από την αρχή του σύμπαντος, δηλαδή από εδώ που ξεκινάμε, έτσι, από εδώ που ξεκινάμε μέχρι εδώ σε 380.000 χρόνια, από εκεί και πέρα έχουμε πληροφορία από την αρχαίγονη αυτή ακτινοβολία. Και αυτό είναι το βασικό μας για όλα αυτά που θα πω. Αυτή η μελέτη της ακτινοβολίας αυτής, βασικά δηλαδή το φωτόνι, τη ηλεκτρομαγνητική αυτή ακτινοβολία που έρχεται από τότε, έτσι αυτό το πράγμα, αυτό είναι το βασικό μας όργανο, το εργαλείο μας με το οποίο κάνουμε τη δουλειά μας και βγάζουμε όλα αυτά που θα σας πω τώρα. Αυτό θέλω να το καταλάβουμε από την αρχή. Τώρα, εδώ πέρα σας είπα για τις μεγάλες που έχουμε ερωτήσεις, έτσι, γιατί το σύμπαν είναι τόσο μεγάλο, γιατί είναι τόσο παλιό. Μετά επίσης φαίνεται, όπως είδατε στην προηγούμενη τρασπάρεση, είδατε ότι το σύμπαν, ενώ είναι πολύ μεγάλο, όπου και να πάτε να καθίσετε, υπάρχει μια ομοιογένεια. Έτσι, υπάρχει όπου να κοιτάξετε, βλέπω τα ίδια πράγματα. Βεβαίως εξαιρούμε τα τοπικά και βλέπουμε σε μεγάλες αποστάσεις ότι έχει τις ίδιες, όπου και να κοιτάξουμε είναι το ίδιο. Τρίτον, είναι ότι το σύμπαν ξέρουμε ότι είναι, όπως λέμε, επίπεδο. Επίπεδο σημαίνει ότι σε μια δεδομένη στιγμή, άμα πάτε και κάνετε σε ένα τρίγωνο στο χώρο, θα εφαρμόσετε το θεώρημα του Πυθαγόρα, δηλαδή εφαρμόζεται η ευκλήδιος γεωμετρία σε μια δεδομένη στιγμή. Που σημαίνει το σύμπαν είναι επίπεδο, που σημαίνει, προσέχτε, ότι η ολική ενέργεια στον κόσμο είναι 0. Για προσέχτε αυτό το πράγμα. Η ολική ενέργεια στον κόσμο είναι 0. Μία από τις μεγαλύτερες, πιστεύω, ανακαλύψεις που γίνανε στην κοσμολογία τα τελευταία χρόνια, που σημαίνει βασικά αυτό το πράγμα, ότι έχουμε τη θετική ενέργεια, όπως είναι η κινητική ενέργεια, άλλες μορφές ενέργειας, και έχουμε και τη βαρύτητα που μας τραβάει πίσω. Το σύνολό του σε κάθε δεδομένη στιγμή είναι 0. Αυτά όμως, και επίσης το βασικό συστατικό είναι πώς γίνανε αυτές οι δομές, οι μεγάλες δομές. Πώς γίνανε οι γαλαξίες, πώς γίνανε τα αστέρια κτλ. Δηλαδή αυτά έτσι, μέσα από επιστημονικά δεδομένα. Αυτά προσπαθούμε να καταλάβουμε. Υπάρχει μία απάντηση, σε αυτό το ερώτημα, και η απάντηση αυτή λέγεται κοσμικός κοσμολογικός πληθωρισμός. Αυτό συμβαίνει το εξής πράγμα, ότι ενώ νομίζαμε ότι αν κοιτάξω το σύμπαν τώρα πώς διαστέλλεται αργά, πάρα πολύ ήρεμα, και αυτό είναι σχεδόν στη μεγαλύτερη, μέσα στα 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια. Αυτό που σκεφτήκαν οι φυσικοί στα τέλη της δεκαετίας του 70 και στις αρχές του δεκαετίας του 80, διάφοροι φυσικοί, μεταξύ των οποίων από τους πρώτους και ο Έλληνας Καζάνης, Δημοσθένης Καζάνας, έτσι, από τη Θεσσαλονίκη, νομίζω ήταν και μαθητής του κ. Κοντόπουλου, να μην κάνω λάθος, έτσι,
σκεφτήκανε το εξής πράγμα, ότι γίνεται σε μια δεδομένη στιγμή, πολύ στην αρχή του σύμπαντος, φανταστείτε 10 εις τη μείον 35 του δευτερολέπτου. Φανταστείτε, γιατί συζητάμε τώρα, έτσι. 10 και εκθέτεις μείον στη 35 του δευτερολέπτου, γίνεται μια πολύ βίαιη εκείνη τη στιγμή διαστολή του σύμπαντος. Είναι αυτό που λέμε στα μαθηματικά, θα ξέρετε όλοι, όπου και να το γυμνάσιο, είναι αυτό που λέμε μια εκθετική μεταβολή τέτοια, η οποία διαρκεί πάρα πολύ απειροελάχιστο χρόνο, και μέσα από αυτήν την απίστευτα μικρή σε χρόνο, αλλά σε πολύ μεγάλη ένταση εκθετική διαστολή, γίνεται μια ερμηνεία αυτού του πράγματος, το οποίο λέω, τα πράγματα που εξήγησα, και αυτό σημαίνει ότι μπορώ να πάρω, φανταστείτε, μια πάρα πολύ μικρή περιοχή, και λόγω της απίθανα μεγάλης εκθετικής διαστολής αυτή η περιοχή μπορεί να γίνει πάρα πολύ μεγάλη, και ενώ αν πάω την κοιτάξω τώρα, αυτή η περιοχή μου φαίνεται ότι μεταξύ τους διάφορα κομμάτια δεν επικοινωνούσαν μεταξύ τους, και όμως αυτά, επειδή έρχονται από τέτοιου είδους, αν ξεχάσω αυτή την εκθετική διαστολή, τότε νομίζω ότι αυτά δεν επικοινωνούσαν. Αυτά όμως επικοινωνούσαν, γιατί ήταν μέσα σε πολύ μικρό χώρο, και έτσι μπορούσαν και έχουμε αυτή τη μεγάλη εξέλιξη που έχουμε στο σύμπαν. Και επίσης το πιο βασικό στοιχείο που είναι, αυτό είναι για την εκθετική διαστολή, την οποία σας έλεγα, βλέπετε εδώ το σημείο αυτό εδώ πέρα, έχουμε εκθετική μεταβολή, και αυτό τώρα που συμβαίνει είναι το εξής. Κοιτάξτε τώρα πώς αρχίζει το ξύλωμα. Στην αρχή όλοι πέσαμε πάνω, ωραία κτλ. Αν πάω όμως σιγά σιγά και αρχίσω και κάνω ορισμένες πράξεις και το ένα και το άλλο, αρχίζουμε και έχουμε προβλήματα. Τα προβλήματα τα οποία έχουμε, ένα από τα βασικά προβλήματα είναι ότι μπορώ μέσα από αυτές τις θεωρίες, όπως είπα, να μελετήσω και να δω πώς γίνονται οι μεγάλες δομές. Για να γίνουν οι μεγάλες δομές, καταλαβαίνετε, αν ζούσαμε σε ένα σύμπαν που είναι ομογενές, δεν θα είμαστε εδώ μέσα σήμερα. Έτσι. Γιατί σε κάποια στιγμή πρέπει κάπου να αρχίσουν να δημιουργούνται διαφορετικές, κατά κάποιο τρόπο, διαφορές στην ενεργειακές πυκνότητες, έτσι ώστε να αρχίσει μέσα από τις βαρυτικές δυνάμεις να αρχίσουν να δημιουργούνται σιγά σιγά μικροί όγκοι, που σιγά σιγά εξελίσσονται και μας πιάνουν τα διάφορα, όλα τα ουράνια σώματα, οτιδήποτε δομές βλέπετε στη φύση. Αυτά έχουν μαθηματικό μορφή, μαθηματικές εξώσεις. Πάω λοιπόν, υπολογίζω μέσα από εκεί και βλέπω ότι αυτό το πράγμα, ενώ περιμένω να έχω τέτοιες ενεργειακές πυκνότητες, μεταβολές που να είναι πάρα πολύ μικρές, της τάξης του 1 εκατομμυριοστού χοντρικά λέω τώρα, αυτό που βγάζαμε από αυτές τις θεωρίες εδώ ήταν της τάξης του 50 ή του 100. Που σημαίνει ότι κάτι, ενώ σαν ιδέα είναι καλή, κάτι πηγαίνει, κάτι δεν δουλεύει. Και αυτό που σκεφτήκαμε, έτσι, σε αυτό το πράγμα εδώ πέρα, είναι, και γίνεται τώρα η σύνδεση με τα στοιχειώδη σωμάτια, και θέλω να τονίσω κάτι από την αρχή. Καταλαβαίνετε ότι αφού το σύμπαν διαστέλλεται για 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια, αν πάω πάρα πολύ πίσω, σχεδόν στην αρχή του, το σύμπαν θα ήταν πάρα πολύ μικρό. Ας πούμε μικρότερο και από ένα ηλεκτρόνιο, μικρότερο και από ένα κουάρκ, οτιδήποτε. Που σημαίνει βασικά ότι το σύμπαν σε εκείνη την περιοχή προφανώς υπακούει στους νόμους των στοιχειωδών σωματιδίων. Να λοιπόν που για να καταλάβουμε το πώς ήταν το σύμπαν στην αρχή, έχουμε τη σύνδεση με τα στοιχειώδη σωμάτια, και σίγουρα η κβαντική φυσική μέσα από την κβαντική βαρύτητα παίζει πάρα πολύ ενεργό ρόλο. Έτσι γίνεται, από τότε γίνεται αυτή η μεγάλη σύνδεση, και γι' αυτό ακούτε που λέμε ότι το CERN, παραδείγματος χάρη, αναπαράγει το σύμπαν σε κάποια δεδομένη στιγμή στο παρελθόν. Δεν αναπαράγει το σύμπαν. Αυτό που κάνει είναι, δημιουργεί οι αλληλεπιδράσεις που γίνονται και οι σκεδάσεις και το ένα και το άλλο, μοιάζει σαν, και έτσι μπορούμε και μελετάμε με αυτή την έννοια, λέμε, αυτή την έννοια που ακούτε συνέχεια. Έχουμε λοιπόν μια καινούργια είδους συμμετρία που λέγεται υπερσυμμετρία, η οποία είχε εισαχθεί για άλλους λόγους, αλλά βρήκαμε ότι μπορεί να παίξει ένα πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και στην κοσμολογία. Και κοιτάξτε εδώ πέρα τώρα, βασικά αυτό που σημαίνει είναι, όπως θυμόσαστε, έχετε ακούσει πολλές φορές, μιλάμε για ύλη και για αντιύλη, δηλαδή για κάθε σωματίδιο υπάρχει ένα άλλο σωματίδιο το οποίο λέγεται αντισωματίδιο. Έτσι, παραδείγματος χάρη είναι το ηλεκτρόνιο και έχουμε το ποζιτρόνιο, το πρωτόνιο, το αντιπρωτόνιο που έχουν ίδια μάζα και διαφορετικά ανάποδα φορτία κτλ. Αυτό που συμβαίνει εδώ πέρα τώρα είναι για κάθε σωματίδιο
Πάμε τώρα σε ένα τρίτο άξονα, είναι η ύλη, η αντιύλη, και πάμε τώρα σε ένα τρίτο άξονα που είναι αυτά τα λεγόμενα υπερσυμμετρικά σωματίδια. Αυτά βασικά στην αρχή εισήχθησαν εντελώς θεωρητικά, μετά είδαμε ότι λύνουν μερικά προβλήματα στα στοιχειώδη σωμάτια και τελικά γύρω στο 1900, όπως βλέπετε εδώ τώρα τον κύριο Αϊνστάιν στον δρόμο που βρίσκει τα σωματίδια αυτά. Ο Αϊνστάιν είχε πεθάνει πολλά χρόνια πριν, απλώς καρτούν είναι αυτό. Ένα από τα πράγματα, παραδείγματος χάρη, που μας δημιουργεί αυτό το πράγμα εδώ, είναι μας κάνει την ενοποίηση των δυνάμεων. Ξέρουμε πειραματικά ότι στις σταθερές που υπάρχουν στη φύση μπορώ να ακολουθήσω μια σειρά από εξισώσεις και να δω κατά πόσο είναι αυτές σε πολύ πολύ μεγάλες ενέργειες ώρα θερμοκρασίες, γιατί μην ξεχνάτε ότι η θερμοκρασία δεν είναι τίποτα άλλο παρά είναι η μέση κινητική ενέργεια των σωματιδίων, που σημαίνει σε ισορροπία, που σημαίνει αυτό το πράγμα ότι στις αρχές του σύμπαντος είχαμε πάλι πολύ πολύ μεγάλες ενέργειες που αντιστοιχούν σε τέτοιες ενέργειες που γίνεται αυτή η ενοποίηση εδώ πέρα. Και βλέπουμε ότι αν χρησιμοποιήσω τα πειραματικά δεδομένα που μου είχαν δώσει το LEP ή το LHC τώρα, βλέπω ότι πραγματικά οι τρεις δυνάμεις, οι ηλεκτρομαγνητικές, οι ασθενείς και οι ισχυρές, ενώνονται σε πάρα πολύ μεγάλες ενέργειες που είναι της τάξης περίπου πολύ κοντά στη μάζα του Πλάνκ, όπως λέμε, που είναι περίπου 10 στη 19η, 10-19 είναι εκθέτης φορές τη μάζα του πρωτονίου, από το οποίο είναι το βασικό μας συστατικό. Τώρα, σε αυτό εδώ πέρα το πράγμα είχαμε, για κοιτάξτε κάτι, πίσω στο 1982 με τον Τζον Έλλης και τον Keith Olive και τον Κυριάκο Ταβάκη, ο οποίος είναι καθηγητής στα Γιάννενα, προτείναμε για πρώτη φορά ότι οι λύσεις του προβλήματος που είχαμε τότε με τον πληθωρισμό μπορεί να λυθεί αν χρησιμοποιήσουμε την υπερσυμμετρία. Και μάλιστα σε ένα χαρακτηριστικό paper με τον τίτλο ο πληθωρισμός, όπως βλέπετε εδώ πέρα, φωνάζει, κλαίει για την υπερσυμμετρία, προτείναμε ότι ίσως αυτή θα ήταν η λύση αυτών των προβλημάτων που είχαμε, και πραγματικά βλέπει κανένας εδώ, βλέπετε πάλι και τους και τα λοιπά, ότι μπορούμε και λύνουμε αυτά τα προβλήματα τα οποία συζητάγαμε, και μάλιστα προτείναμε την ίδια εποχή ακριβώς μια λύση σε ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που είχαμε τότε δεν ήταν τόσο γνωστό όσο είναι τώρα, το πρόβλημα της σκοτεινής ύλης. Όπως ξέρετε όλοι πια εδώ πέρα, έτσι, τουλάχιστον εδώ σε αυτό το ακροατήριο, είμαστε φτιαγμένοι βασικά, αν αυτή εδώ είναι η τούρτα του σύμπαντος αν θέλετε, 73% είναι σκοτεινή ενέργεια, 4% είμαστε φτιαγμένοι εμείς και το άλλο το 23%-24% είναι η λεγόμενη σκοτεινή ύλη. Τη λέμε σκοτεινή ύλη επειδή δεν έχει τις ισχυρές δυνάμεις, έτσι ώστε παραδείγματος χάρη αν μαζεύει μαζί να ακτινοβολεί όπως ακτινοβολεί ο ήλιος μέσα από τις πυρηνικές δυνάμεις που οφείλονται στις ισχυρές δυνάμεις περισσότερες εκτός από τις ασθενείς που είναι τελικά στάδια. Και εδώ πέρα λοιπόν υπάρχει ένα πρόβλημα. Ποιο είναι αυτό το 20%? Εδώ υπάρχει βέβαια ένα μεγαλύτερο πρόβλημα, το οποίο δεν θα πάω εκεί αυτή τη στιγμή, τι είναι το 73%, αυτό το αφήνουμε. Ας συζητήσουμε όμως αυτή μια στιγμή. Οι λύσεις που δώσαμε τότε με την ομάδα αυτή ήταν οι εξής, ότι πραγματικά μπορούμε να λύσουμε αυτό το πρόβλημα αν χρησιμοποιήσουμε τα υπερσυμμετρικά σωματίδια. Ένα από αυτά τα καινούρια, τα οποία λέγεται, το είχαμε ονομάσει και νιουτραλίνο, όπως είναι το νιούτρον, αυτό είναι το νιουτραλίνο, δηλαδή είναι αδελφάκι του φωτονίου αν θέλετε ή του ζυμποζωνίου, και μπορεί αυτό το πράγμα ακριβώς να μας δώσει αυτή τη λύση εδώ πέρα. Και αυτό οφείλω να πω. Λέω ότι ίσως είναι από τους πιο, για πολλούς από εμάς, είναι από τους κύριους, δεν το έχουμε ακόμα, δεν είναι επαληθευμένο ακόμα ότι αυτό έχει ανακαλυφθεί το σωματίδιο, έτσι, αλλά είναι από τους κύριους υποψηφίους, αν θέλετε, για να είναι αυτό το σωματίδιο της σκοτεινής ύλης, και ίσως πιθανώς στο ΣΕΡΝ θα μπορέσουμε να ανακαλύψουμε, όπως και άλλα σωματίδια, να το ανακαλύψουμε στο ΣΕΡΝ. Τώρα, βάζοντας βέβαια μαζί την βαρύτητα ή την υπερσυμμετρία, η υπερσυμμετρία μαζί και η ύπαρξη της βαρύτητας μας μιλάνε για υπερβαρύτητα. Δεν υπάρχει υπερσυμμετρία από μόνη της, αφού υπάρχει βαρύτητα. Λόγω αυτού του πράγματος εδώ πέρα, λοιπόν, πρέπει να πάμε στην υπερβαρύτητα. Λόγω να πάμε λοιπόν στην υπερβαρύτητα, υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη
θεωρία της υπερβαρύτητας που προτείναμε το 1983, λέτε ήταν μαγικά χρόνια αυτό, 83-84 που συζητάω όλα αυτά και θα δείτε πού θα πάμε τώρα, έτσι. Και ένας από τους συντελεστές με τον Τζον τον Έλλης, τον Γκρέμ Μέρ, τον Σέντο Φερνάρ, τον Κώστο Γουνά, είναι και ο Θανάσης Λαχανάς που κάθεται εδώ στο ακροατήριο, έτσι, και ο Κυριάκος Σταβάκης επίσης από τα Γιάννα. Άρα έχουμε πολύ μεγάλη, αν θέλετε, ελληνική συμμετοχή, έτσι. Γιατί ήταν αυτά τα δύο παιδιά, και ο Θανάσης Λαχανάς γιατί τα λέμε αυτά, και ο Κυριάκος Σταβάκης από ελληνικά πανεπιστήμια, ήταν στο ΣΕΡΝ εκείνη την εποχή, νέοι βεβαίως, περίπου 30 χρόνια κτλ. Και κοιτάξτε τι εργασία βγάλανε, ας πούμε. Δεν έχει σημασία το είμαι εγώ εδώ πέρα. Εγώ μιλάω τώρα σαν να πέρα από τη δικιά μου την συνεισφορά. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που θέλω να πω, και τελικά μέσα σε ένα χρόνο μετά που βγάλαμε αυτές τις εργασίες, ανακαλύφθηκε μέσα από τον Ed Witten ότι αυτές οι θεωρίες όλες είναι το όριο στις μικρές ενέργειες από τη θεωρία των υπερχορδών, και βεβαίως μας κάνανε πάρα πολύ. Εδώ είναι όλο το ιστορικό. Αυτό λοιπόν που θέλω να σχέση με την θεωρία των χορδών, ό,τι και να κάνετε στη θεωρία των χορδών, θα δείτε στο τέλος, όπως και να τα κάνετε, όπως και να το ανακατέψετε, όπως και να μην το θέλετε, όπως και να το θέλετε κτλ. Στο τέλος θα βρείτε μία μορφή από αυτές τις θεωρίες. Αυτή που ανακαλύψαμε τότε. Τώρα, κοιτάξτε τώρα να δείτε τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ είναι όλη η ιστορία αυτής της διάλεξης. Αυτό που συμβαίνει είναι το εξής. Πώς επιτυχαίνουμε, σας είπα ότι αν έχω αυτή την εκθετική έκρηξη για ένα μικρό διάστημα διαστολή, τότε επιτυχαίνω πάρα πολλά πράγματα. Το θέμα είναι τώρα πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Γιατί αυτό να το λέμε είναι ωραίο. Καλό είναι να το ανακαλύψουμε και το θέλουμε να δούμε πώς γίνεται. Αυτό που συμβαίνει είναι ακριβώς όπως αυτό που συμβαίνει με το σωματίδιο του Higgs που έχουμε ακούσει τα τελευταία χρόνια. Αυτό που είναι το εξής: υπάρχει ένα άλλο σωματίδιο, το οποίο αυτό το έχουμε ονομάσει, το έχω ονομάσει εγώ προσωπικά, και αυτό λέγεται ίνφλατον, το οποίο έχει σχέση βεβαίως με την Inflation. Είναι ακριβώς ένα είδους τέτοιου πράγμα, δεν είναι το Higgs. Στο τέλος, μπορεί μερικές φορές υπάρχουν και θεωρίες που λένε ότι μπορεί να είναι το ίδιο το Higgs να κάνει αυτή τη δουλειά. Και τι γίνεται τώρα? Ακριβώς το ίδιο πράγμα το πάρετε και το βάλετε σε μεγαλύτερες, σε υψηλότερες ενέργειες, είναι ακριβώς το ίδιο. Κάνει την ίδια δουλειά, δηλαδή τι κάνει? Αυτό το σωματίδιο έχει σταματήσει, βλέπετε εδώ πέρα κάπου αυτό το δυναμικό του, και υπάρχει εδώ πέρα ένα δυναμικό, βλέπετε αυτό δεν είναι και πολύ ευσταθές, και σε κάποια στιγμή για εντελώς τυχαίους λόγους αυτό αρχίζει και κινείται. Για κοιτάτε τι γίνεται. Και φεύγει από τη μία θέση και πάει στην άλλη θέση. Όση ώρα ήταν σταματημένο εκεί, το είδατε πάνω στο πλατό αυτό εκεί πέρα, τόση ώρα έπαιρνε που έγινε αυτή η εκθετική διαστολή. Κάνει λοιπόν αυτή την κίνηση, πάει όπως ξέρετε πάντα από την ενέργεια, πάει στη θέση χαμηλότερης ενέργειας και πάει εκεί και αρχίζει αυτό και ταλαντώνεται και μας δίνει όλα τα σωματίδια τα οποία ξέρουμε. Έχουμε λοιπόν η διαστολή λοιπόν αυτή οφείλεται στο ότι το σωματίδιο αυτό εδώ πέρα το πεδίο αυτό πιο σωστά, είχε συλληφθεί κατά κάποιο τρόπο εδώ πέρα για ένα διάστημα, και όσο ήταν σε αυτό το διάστημα εδώ πέρα, αυτό εδώ ήταν σταθερή η ενεργειακή του πυκνότητα, και έτσι μπόρεσε και μας έδωσε αυτή τη μεγάλη εκθετική έκρηξη. Και κοιτάξτε τώρα να δείτε. Το βλέπετε τώρα αυτό εδώ το σωματίδιο που κάνει αυτό το πράγμα εδώ πέρα, και λέτε, κάτσε να το ξαναδείτε για να το χωνέψετε. Έτσι, αυτό το πράγμα εδώ, αυτή την κίνηση, και λέτε τι παραμύθι είναι αυτό, τι σωματίδια είναι αυτό, τι μας νοιάζει εμάς κτλ. Κυρίες και κύριοι, αν αυτό το σωματίδιο δεν είχε κάνει αυτή την κίνηση κτλ, δεν θα ήσασταν τώρα εδώ μέσα σήμερα. Και θα σας είναι πολύ, και δεν είναι δικό μου, μακάρι να ήταν ο μοναδικός που τα έλεγα αυτό το πράγμα. Και θα σας εξηγήσω ακριβώς το τι συμβαίνει. Το σωματίδιο αυτό κάνει οι κινήσεις που κάνει, όπως βλέπετε εδώ φαίνεται τροχιά, αλλά το βλέπετε που κουνιέται. Αυτές είναι οι λεγόμενες κβαντικές διαταραχές που έχει. Εντάξει. Αυτές είναι οι κβαντικές διακυμάνσεις. Λόγω αυτών των κβαντικών διακυμάνσεων σημαίνει ότι αλλάζει τη θέση του και σημαίνει τη ταχύτητά του, σημαίνει ότι αλλάζει την ενέργειά του. Έτσι. Αυτό τι γίνεται? Έχουμε τώρα μια μεταβολή στην ενεργειακή του πυκνότητα. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Αυτές τις μικρές μεταβολές. Και μου λέτε και τι μας νοιάζει εμάς? Κάθε στιγμή γίνεται αυτές οι κβαντικές. Είναι τη τάξη του 10 στη μείον 33 κτλ. Τι σχέση έχει με εμάς εδώ πέρα τώρα? Προσέχτε όμως,
Σας λέω ότι την ώρα αυτό που αρχίζει και κατεβαίνει, το σύμπαν διαστέλλεται εκθετικά. Μερικές λοιπόν από αυτές τις διαταραχούλες που είναι πάρα πολύ μικρές, δηλαδή που είναι της τάξης διαστάσεως, λέω, 10⁻33 στον κύβο, έτσι, ξαφνικά συλλαμβάνονται εκείνη την ώρα που γίνεται αυτή η διαταραχή, συμμετέχουν στη διαστολή του σύμπαντος και από 10⁻33 το εκατοστού που είναι, μιλάμε για μια αύξηση που είναι της τάξης 10⁻30, τόσο χρειαζόμαστε, τόσο είναι αυτή η εκθετική διαστολή, και αυτό από 10⁻33 το εκατοστού γίνεται 1 εκατοστό χοντρικά. Το οποίο είναι τεράστιο για εκείνη την εποχή. Και από εκεί το σύμπαν εξελίσσεται πραγματικά. Αν δηλαδή δεν υπήρχε αυτές οι μεταβολές να γίνουν, αυτές οι διαταραχές, οι οποίες μετά γίνονται κοσμικές διαταραχές, γιατί συμμετέχουν τώρα στη διαστολή του σύμπαντος, είναι εκεί πέρα, προέρχονται, όπως βλέπετε, μια κβαντική διαταραχή, ένα τίποτα δηλαδή εντός εισαγωγικών, γίνεται μέσα από την εκθετική διαστολή, γίνεται μια κοσμική διαταραχή, και από εκεί και πέρα μας λένε οι αστροφυσικοί, οι πραγματικοί, οι οποίοι κάνουν γαλαξίες και το ένα και το άλλο, έτσι που έχουμε εδώ πέρα, και μας λένε πώς από εκεί και πέρα μπορούν και φτιάχνουν αυτές τις μεγάλες δομές οι οποίες γίνεται. Δηλαδή η αρχή όλου αυτού του πράγματος είναι από αυτό εδώ πέρα το σημείο. Και κοιτάξτε τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Αυτά δεν μας ενδιαφέρουν αυτή τη στιγμή, αυτό όμως που μας ενδιαφέρει είναι εδώ. Κοιτάξτε τώρα, εδώ τώρα αυτός είναι ένας χάρτης του σύμπαντος, όπου τι έχουμε αυτό, αποτυπώνει τη θερμοκρασία του σύμπαντος. Το σύμπαν, όπως διαστέλλεται, κρυώνει, διότι κάποιος πρέπει να ξοδεύει για την διαστολή του σύμπαντος. Και τι γίνεται τώρα. Σήμερα ξέρουμε από το 1965, περίπου 50 χρόνια πριν, τι 50, τώρα 50 χρόνια πριν, ξέρουμε από το Γουλίσσον και Πριτσίας ότι έχουμε μια κοσμική ακτινοβολία υποβάθμου και ζούμε σε ένα σύμπαν αυτή τη στιγμή που η μέση τιμή του είναι 2,73 βαθμοί Κέλβιν. Είναι πάρα πολύ κρύο. Έτσι άμα πάτε σε κάποια περιοχή του σύμπαντος που δεν υπάρχουν ήλιοι, που δεν υπάρχουν αστέρια, που δεν υπάρχουν, θα είναι 2,73 βαθμοί Κέλβιν. Αν επαναλαμβάνω πάλι, γιατί η πυκνότητα, επειδή αυτές είναι διαβατικές μεταβολές, η πυκνότητα αυτά μεταβάλλεται, σημαίνει ότι έχουμε μεταβολές στη θερμοκρασία. Αν λοιπόν η θερμοκρασία αυτή, βλέπετε σε αυτό το χάρτη εδώ πέρα που λέει Πλάνκ, αυτός ο χάρτης εδώ πέρα, αν αυτός ο χάρτης είχε ένα χρώμα μόνο, που σημαίνει δηλαδή ότι η θερμοκρασία ήταν παντού ακριβώς ίδια μέχρι δεν ξέρω ποιο δεκαδικό ψηφίο, τότε επαναλαμβάνω δεν θα είμαστε εδώ πέρα αυτή τη στιγμή. Διότι αν δεν υπήρχαν αυτές οι διακυμάνσεις στην ενέργεια, στην ενεργειακή πυκνότητα, δεν θα μπορούσαν να δημιουργηθούν οι διάφορες δομές. Που σημαίνει, αυτό όμως που σας έκανε τη σύνδεση προηγουμένως είναι ότι αυτές εδώ πέρα οι διακυμάνσεις που βλέπετε, όταν είναι κόκκινο είναι πιο πολύ από τη μέση τιμή, άμα είναι μπλε είναι πιο ψυχρό από τη μέση τιμή κτλ. Αυτές οι διακυμάνσεις που βλέπετε, έτσι, δεν είναι τίποτα άλλο, είναι αποτυπώματα των κβαντικών διακυμάνσεων εκείνου του μπαλάκι που πήγαινε παρακάτω, έτσι, μέσα από την κοσμική διαστολή. Δηλαδή, το να περάσω από εκεί που σας είχα προηγουμένως, να περάσω σε αυτό το χάρτη εδώ πέρα, ξέρουμε μέσα από τα μαθηματικά είναι ένας αλγόριθμος που ξέρουμε πώς περνάμε ακριβώς. Άρα, πιστεύτε με ότι όταν βλέπουν αυτό εδώ πέρα το πράγμα, βασικά μπορούν και βλέπουν το πώς έγινε, τι έγινε στο 10⁻35 του δευτερολέπτου. Και κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Αυτές οι δομές εδώ πέρα γίνεται και μετά εδώ πέρα είναι simulations που έχουν, πώς το λένε, πώς λέω προσωμιώσεις. Εντάξει. Λοιπόν, και μέσα και χρειάζεται μάλιστα και σκοτεινή ύλη για να γίνουν κέντρα, επειδή είναι βαριά η σκοτεινή ύλη, έτσι ώστε να μπορούν να γίνουν πυρήνες, αν θέλετε, συγκεντρώσεως. Και έτσι σε κάποια στιγμή, όπως λέμε εδώ πέρα, είμαστε εδώ πέρα και φτάνουμε σε αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Βλέπετε λοιπόν, ξεκινάμε από το μπαλάκι που έκανε τις τρελές κινήσεις, πάμε στο μπλάνκ εδώ πέρα και φτάνουμε σε αυτή εδώ πέρα την κατάσταση. Κοιτάξτε τώρα να δείτε. Αυτό εδώ είναι η καμπύλη η οποία βλέπετε κατά κάποιο τρόπο, αυτή η καμπύλη εδώ πέρα, θεωρητικά είχε γίνει, χοντρικά μιλάω τώρα, αυτό είναι fit βέβαια, είναι από τις αρχές της δεκαετίας του 80. Οι θεωρητικοί φυσικοί είχαν υπολογίσει και λένε, αν έχουμε δίκιο, θα πάτε και θα μετρήσετε τις διάφορες αποκλίσεις που έχει η θερμοκρασία μέσα από τη γωνία, δηλαδή μετράω εδώ, μετράω εκεί, μια γωνία, και το κάνω παντού στο σύμπαν, και θα πρέπει να δείτε, να βλέπετε πάνω και κάτω, πάνω και κάτω, πάνω και κάτω, καταλαβαίνετε, μιλάμε για γκαουσιανές, όπως λέμε, στατιστικές, οπότε πρέπει να έχουμε, όσο είναι τα πιο θετικά, θα πρέπει να είναι τα αρνητικά κτλ. Και πραγματικά αυτό βλέπουμε. Και βλέπετε τώρα εδώ
Κοιτάξτε τώρα τις καμπύλες αυτές, τα κόκκινα είναι τα πειραματικά δεδομένα, αν θέλετε, και το πράσινο εντός εισαγωγικών είναι η θεωρητική καμπύλη, η οποία ήταν εκεί πέρα από το αρχές του 80, έτσι. Δεδομένο το. Κοιτάξτε τώρα να δείτε το φυτ το οποίο γίνεται, δηλαδή είναι απίστευτο, έτσι. Αυτά είναι τα δεδομένα που έρχονται από 380.000 χρόνια μετά από από τη Μεγάλη Έκρηση, και κοιτάτε τώρα για να καταλάβετε ότι πραγματικά ξέρουμε τι κάνουμε εδώ, έτσι, αυτό το πράγμα εδώ, και μελετώντας τώρα τέτοιου είδους καμπύλες, όχι μόνο τώρα πια επαληθεύουμε αυτά τα οποία λέμε, με τον τρόπο τον επιστημονικό, μέχρι εδώ so far so good που λέμε, έτσι, αλλά βγάζουμε και τα πειραματικά δεδομένα, γιατί παραδείγματος χάρη εδώ σας λέει, για τους ειδικούς πως θα είναι στο ακροατήριο, μερικοί εδώ σας λέει τώρα που είναι αυτό το πρώτο πικ που είναι εδώ πέρα, μας λέει ακριβώς γιατί αυτό που σας είπα είναι η πειραματική επαλήθευση, αυτό που σας είπα, ότι ζούμε σε ένα σύμπαν το οποίο είναι επίπεδο, δηλαδή είναι ευκλίδιο το σύμπαν σε κάθε δεδομένη χρονική στιγμή. Έτσι. Αυτή είναι η πειραματική επαλήθευση. Τελείωσε. Δεν έχουμε να λέμε ουφ και μπαφ. Έτσι. Είναι αυτό. Είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, είναι αυτό. Ότι ζούμε σε ένα σύμπαν που έχει ολική ενέργεια 0. Τέρμα. Δεν έχουμε δεύτερη αυτή. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα, και θα το αφήσω αυτό γρήγορα, θα έχετε ακούσει τον τελευταίο χρόνο που είχαμε το μεγάλο πείραμα, ότι βλέπουμε επίσης και εκβατική ακτινοβαλία βαρύτητος κτλ. Έχετε ακούσει που μιλάμε, που το λέμε κτλ. Το οποίο, αν θα ήταν αλήθεια, πραγματικά θα ήταν ίσως από τις μεγαλύτερες ανακαλύψεις που έχουν γίνει στην επιστήμη, θα έλεγα. Εντάξει. Δυστυχώς φαίνεται ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι, και δυστυχώς αυτό που είδαν τελικά ήταν το background, είχαν υπολογίσει λάθος, μάλιστα το foreground, δεν είναι το background εκεί. Αυτό, δηλαδή, από εκεί που η περιοχή που βλέπανε, η ακτινοβολία που πέρναγε, δεν είχαν υπολογίσει καλά τι υπάρχει μεταξύ, τι περνάει, και αυτό το έχει αλλάξει και έμοιαζε σαν να είναι εκβατική βαρύτητα, αλλά δεν ήταν. Οπότε τελικά, είδατε τι είχε κάνει ένα αντίστοιχο αυτό είναι ένας πιο περίφημος πίνακες του δυτικού κόσμου, είναι το Starry Night του Van Gogh, έτσι όπως ξέρετε όλοι, ήταν πώς έβλεπε τον κόσμο μέσα από το άσυλό του. Βλέπετε μερικές φορές οι άνθρωποι που πηγαίνουν στα άσυλα παράγουν πιο καλά από εμάς που δεν είμαστε στα άσυλα. Κοιτάξτε τι έχει κάνει εδώ, έτσι, ήταν 1889 τον Ιούνιο. Λοιπόν, είναι απίστευτο το πώς μοιάζει με αυτό το πράγμα, μόνο ο πίνακας του Van Gogh είναι αληθινός, με την έννοια ότι υπάρχει, ο άλλος τελικά φαίνεται ότι δεν ήταν αληθινό. Λοιπόν, πάμε τώρα σε μια αυτή και φτάνω στο τέλος. Αυτό που σας είπα προηγουμένως, ότι υπάρχει αυτές οι θεωρίες που ανακαλύψαμε, που ήταν από τη θεωρία των υπερχορδών και το ένα και το άλλο και τα λοιπά, με τον κύριο Λαχανάδα που λέει no scale supergravity, μη κλιμακούμενη, μου είπε ο κύριος Μπαμπινιώτης την σωστή εξήγηση του no scale, έτσι, στα ελληνικά. Λοιπόν, είναι το εξής πράγμα. Εφαρμόσαμε, για να δούμε τώρα σε αυτού του είδους την υπερβαρύτητα, έτσι, να δούμε τώρα τι μοντέλα μπορούμε να φτιάξουμε της θεωρίας του πληθωρισμού. Εντάξει. Και προς κατάπληξή μας, εδώ είναι το 13 το καλοκαίρι, και μάλιστα ήμουν εδώ πέρα στην Αθήνα, έτσι που κάναμε αυτή την ανακοίνωση, είδαμε ότι ξαναπήγαμε στα πειραματικά δεδομένα, είδαμε τα πειραματικά δεδομένα, ξαναδουλέψαμε τις θεωρίες και βγάλαμε ότι μέσα από αυτά τα μοντέλα μπορούμε και βγάζουμε ένα μοντέλο του πληθωρισμού, το οποίο είχε προταθεί πριν πολλά χρόνια από το λεγόμενο Starobinsky model. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό συγκεκριμένα, για τους ειδικούς του λέω μόνο, έτσι, το πράγμα, το οποίο ήταν βασισμένο σε κάτι εντελώς καμία σχέση με όλη αυτή την ιστορία. Αυτό ήταν κάτι το οποίο ήταν ανεξάρτητο, άλλαζε λίγο τη θεωρία της βαρύτητας κτλ. Το καλό όμως με εκείνο το μοντέλο ήταν, παρότι φαινόταν λιγάκι περίεργο, ήταν ότι ήταν ίσως το καλύτερο μοντέλο που τέριαζε με όλα τα πειραματικά δεδομένα. Και το πρόβλημα κατά κάποιο τρόπο ήταν κατά πόσον αυτό το πράγμα μπορούμε να το βάλουμε, αυτό το πράγμα από μόνο του, δεν στο κόντρο όπως ήταν, αλλά πώς αυτό μπορούμε να το κάνουμε, να το φέρουμε μέσα στην κοσμολογία και στα στοιχειώδη σωμάτια τα οποία συζητάμε σήμερα και τα τεστάρουμε στο εργαστήριο.
Και ξαφνικά, όπως επαναλαμβάνω εδώ, βλέπουμε ότι βρήκαμε, επαναλαμβάνω το Μάιο, τον Ιούνιο του 2013, κάναμε αυτή την ένωση που υπάρχει μεταξύ των μοντέλων το οποίο συζητάμε στα στοιχειώδη σωμάτια και στην κοσμολογία και ξεκίνησε μια μεγάλη κατά κάποιο τρόπο έξαρση στην κοινότητα με αυτό του είδους τις καμπύλες εδώ πέρα και αυτό που ήθελα να πω προηγουμένως, κάτσε μια στιγμή να σας πω κάτι. Εδώ είναι τα πειραματικά δεδομένα, γιατί φυσική πρέπει να μιλάμε μόνο με πειραματικά δεδομένα. Εδώ είναι τώρα από το Planck πώς είναι τα πειραματικά δεδομένα εδώ πέρα. Τα περισσότερα από τα μοντέλα τα οποία έχουν προταθεί ήδη έχουν σκοτωθεί. Έτσι αυτό το πράγμα. Και αυτό είναι το καλό. Το καλό ενός μοντέλου είναι ότι πρέπει ένας που σέβεται τον εαυτό του, πρέπει να προτείνουμε πράγματα τα οποία όχι να λέμε για τα επόμενα 100 χρόνια, τα οποία μέσα στα επόμενα χρόνια να μπορεί να τεσταριστεί. Και έτσι κρίνεται τους ερωτικούς φυσικούς καλούς από τους κακούς, έτσι, όταν αυτά που λέτε βγαίνουν πειραματικά δεδομένα και τα επαληθεύουν, έτσι, δεν είναι στον αέρα. Λοιπόν, αυτό τώρα που βλέπουμε εδώ πέρα είναι ότι όλα τα περισσότερα από αυτά τα μοντέλα, όπως βλέπετε, είναι έξω και βλέπετε αυτό το μοντέλο το οποίο συζητάμε, που αυτό που λέμε το Starobinsky το μοντέλο, αυτό εδώ πέρα το οποίο εμείς δημιουργούμε τώρα μέσα στα στοιχειώδη σωμάτια, είναι ακριβώς το κέντρο όλων των πειραματικών δεδομένων. Δηλαδή ικανοποιεί όλα τα πειραματικά δεδομένα. Αυτό απλώς είναι το πρώτο. Το δεύτερο τώρα που θέλω να πω είναι ότι μπορεί κανένας να δημιουργήσει τέτοιου είδους, μια ολόκληρη κατηγορία τέτοιου είδους μοντέλα, τα οποία να μπορέσουν και τα οποία είναι κατά κάποιο τρόπο σε πολύ καλή σύνδεση με τα πειραματικά δεδομένα και υπάρχουν εσωτερικές διαφορές, και εδώ είναι ο τίτλος βασικά της ομιλίας αυτής, η οποία μπορούμε να διακρίνουμε και φτάνει τώρα τα πειραματικά δεδομένα τα οποία έχουμε αυτή τη στιγμή και τα καινούργια που θα βγάλει το Planck, τα οποία τα ξέρουμε μερικοί από εμάς, έχουν μισοκυκλοφορήσει, μας λένε ακριβώς ακόμα πιο πολύ, μας βάζουν αλυσίδες αν θέλετε, μας αλυσοδένουν, μας εγκλωβίζουν στο ποιο μοντέλο είναι το σωστό, γιατί μας δίνουν πολύ περισσότερα καλύτερα πειραματικά δεδομένα με πολύ μικρότερα σφάλματα. Είναι απίστευτο η δουλειά που έχουν κάνει αυτοί οι άνθρωποι εδώ πέρα και περιμένουμε, εδώ βλέπετε τώρα μια σειρά από τέτοιου είδους καμπύλες και περιμένουμε τώρα να δούμε κατά πόσο που θα πέσει αν θέλετε το μπαλάκι. Δηλαδή πραγματικά μιλάω, είναι να δούμε τώρα με τα καινούργια πειραματικά δεδομένα, να δούμε πόσα από αυτά. Μιλάμε τώρα για μια κατηγορία ομάδα η οποία έχει επιζήσει από τα προηγούμενα πειραματικά δεδομένα, πώς θα επιζήσει τώρα με τα καινούργια πειραματικά δεδομένα τα οποία έρχονται και τα οποία έχουν μικρύνει πάρα πολύ τα σφάλματα. Έτσι. Ζούμε σε μια πολύ εποχή. Και εδώ τώρα και τελειώνω, γίνεται τώρα μια μεγάλη σύνδεση. Και αυτό είναι η πρώτη φορά το οποίο συμβαίνει. Γιατί αυτό το ύφλαντον, το οποίο σας είπα το σωματίδι αυτό, έχει μία μάζα η οποία είναι περίπου 10 ή 13 φορές, έτσι μας λένε όλα τα κοσμολογικά δεδομένα, αυτό δεν το συζητάμε, 10 ή 13 φορές της μάζας του πρωτονίου. Και λέει κανένας το καλά, αυτό που βγήκε, εντάξει, το βλέπουμε βάζω τα πειραματικά δεδομένα, κάνω αυτή, βγάζω αυτό. Τώρα αυτό ξαφνικά από πού προέκυψε? Και υποτίθεται ότι στα μοντέλα αυτά τα οποία χρησιμοποιούμε και λέμε no scale είναι ότι δεν έχουμε τέτοιου είδους σκάλα. Γι' αυτό το λέμε no scale, ότι δεν έχουμε διάφορες σκάλες, όλα αυτά βγαίνουν από μια βασική σκάλα. Εδώ τώρα με τον John τον Ellis και τον Keith τον Όλη, που είναι αυτή η ιστορία όλη που παρουσιάζω εδώ πέρα, κάναμε μια αρκετά, πώς το λένε, σέντρα γκολ που λέγαμε παλιά όταν παίζαμε από μακριά γκολ, έτσι, και το γκολ αυτό, για να πούμε μια ποδοσφαιρική έκφραση, είναι το εξής πράγμα. Κάνουμε μια ένωση όπως θα έχετε ακούσει τα τελευταία χρόνια, ξέρουμε ότι τα νετρίνα έχουν μάζα. Η μάζα βέβαια, η βάζα των νετρίνων είναι πάρα πολύ μικρότερη από τις μάζες των ηλεκτρονίων κτλ. Είναι της τάξης περίπου 1.000.000 φορές μικρότερη από τη μάζα του ηλεκτρονίου, που είναι το πιο ελαφρότερο. Εντάξει. Για να γίνει αυτό υπάρχει ένας μηχανισμός, ο οποίος ο μηχανισμός αυτός χρειάζεται να υπάρχει ένα άλλο σωματίδιο, το οποίο ξέρουμε πώς γίνεται, λέγεται ένας μηχανισμός τραμπάλας, το οποίο είναι πάρα πολύ βαρύ και ξέρετε πώς είναι η τραμπάλα, είσαι έτσι και επειδή αυτό είναι βαρύ πάρα πολύ, το σηκώνει ποτό έτσι και μας κάνει αυτό να είναι πάρα πολύ ελαφρύ και αυτό πάρα πολύ βαρύ. Άμα πάτε και βάλετε τα νούμερα, αυτό εδώ πέρα το σωματίδιο το οποίο ξέρουμε πώς να υπολογίζουν τη μάζα του, είναι της τάξης του 10 13η
Είναι ακριβώς η μάζα με το ύφλατον. Σκεφτήκαμε λοιπόν το εξής πράγμα. Το νετρίνο δεν μπορεί να είναι το ύφλατον. Άμα είμαστε όμως στη σουπερσυμμετρία, το νετρίνο έχει το αδελφάκι του και μπορεί να είναι το συνετρίνο, όπως λέμε, που έχουμε σχεδόν ακριβώς την ίδια μάζα, και έτσι μπορεί να μας δώσει αυτό το πρόβλημα εδώ πέρα. Και μας δίνει τώρα μια μεγάλη λύση στο πρόβλημα γιατί η μάζα του ύφλατον είναι αυτή που είναι 10-13 G. Και κάνουμε αυτή τη μεγάλη σύνδεση. Επίσης, άμα το κάνω αυτό, μπορώ και εξηγώ. Ήταν παλιές ιστορίες, αλλά τώρα όλα μπαίνουν μαζί. Γιατί, παραδείγματος χάρη, στη φύση, ενώ στην αρχή του σύμπαντος έχουμε ύλη και αντιύλη το ίδιο, δεν υπάρχει αντιύλη, και καλύτερα που δεν υπάρχει αντιύλη, γιατί αν ήταν η αντιύλη εδώ μέσα θα υπήρχαν εμείς τώρα, έτσι, θα γινόμαστε φωτόνια. Άμα ο κύριος Σταθόπουλος δει τον κύριο Αντισταθόπουλο, θα γίνει φωτόνιο σε μια στιγμή που τον βλέπω εδώ. Θα εξαφανιστεί εντελώς, ας πούμε. Οπότε καλύτερα να μην γίνει. Λοιπόν, ο τρόπος αυτός που συμβαίνει αυτό του είδους το πράγμα είναι μέσα, υπάρχει ένας μηχανισμός ο οποίος χρησιμοποιεί αυτά τα βαριά νετρίνα, τα οποία είναι τα αδελφάκια του ύφλατον, και έχουμε λοιπόν το συνετρίνο να μας κάνει το ύφλατο, που μας δίνει δηλαδή την ενεργειακή αυτή δομή όλο στο σύμπαν, και αυτά μας εξηγούν επίσης γιατί δεν υπάρχει αντιύλη στο σύμπαν. Υπάρχει στα εργαστήρια, τη φτιάχνουμε, αλλά δεν υπάρχει διάχυτη στο σύμπαν. Και επίσης, προφανώς, σε όλη αυτή την ιστορία πρέπει να βρούμε οπωσδήποτε τα υπερσυμμετρικά. Εδώ βλέπετε αυτό που λέμε το Golden Strip, είναι από το Las Vegas, αν έχετε πάει έτσι στην αυτή τη μεγάλη λεωφόρο εκεί πέρα. Και υπάρχει τώρα εδώ η μεγάλη σύνδεση που γίνεται όλων αυτών που σας είπα. Επειδή χρησιμοποιώ την υπερσυμμετρία εκεί πέρα, μέσα από τα συνετρίνο περνάμε στην υπερσυμμετρία, περνάμε δηλαδή στο CERN. Δηλαδή όλες αυτές τις ιδέες, τις οποίες μπορούμε και έχουμε λόγω από την κοσμολογία, από του Πλάνκ και τα λοιπά, μπορούμε μέσα από αυτή τη σύνδεση εδώ πέρα να κάνουμε πολύ συγκεκριμένα γεγονότα και να μπορέσουμε να το δούμε όλο αυτό το πράγμα στο CERN. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε όλο αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Έχω την εντύπωση ότι είναι πρώτη φορά που βάζουμε μια, αν θέλετε, πρακτική. Δεν είναι απλώς να λέμε για τη θεωρία του παντός και να λέμε λόγια και λογάκια. Έτσι. Βάζουμε τώρα μια πρακτική εφαρμογή αυτών των πραγμάτων όλων και λέμε τώρα πώς συνδέουμε το ένα με το άλλο σε ένα πολύ συγκεκριμένο τόπο. Και εδώ σας λέω τώρα, παραδείγματος χάρη, βλέπετε εδώ ότι υπάρχει μια ολόκληρη περιοχή εκεί πέρα που δεν έχει αποκλειστεί από το CERN, από το LHC που θα αρχίσει σε μερικούς μήνες. Ήδη τα πρωτόνια γυρίζουν σιγά σιγά, και να φτάσουμε να μας δώσουν να δούμε κατά πόσο θα μπορούμε να κάνουμε αυτή τη μεγάλη σύνδεση που θέλουμε. Λοιπόν, και βλέπετε λοιπόν εδώ, ας αφήσουμε και να ξεκινάω στην αυτή και τελειώνω, ότι βλέπετε λοιπόν τώρα εδώ πέρα, γιατί είχα αυτή την πρώτη τρασπάραση, βλέπετε ότι έχω τις πληροφορίες όλες που παίρνω από εδώ πέρα, μας δίνει αυτό το μοντέλο το οποίο σας είπα, μια κλάση από μοντέλα, τα οποία αυτά χρειάζονται υπερσυμμετρία, χρειάζονται υπερνετρίνα αν θέλετε κτλ. Τα οποία αυτά μας δίνουν και μας λένε τι συγκεκριμένα φάσματα έχω αυτά τα καινούρια σωματίδια, τα οποία μπορώ και τα βλέπω στο CERN. Και έχουμε δηλαδή μια πραγματική εφαρμογή, αν θέλετε, έτσι, εφαρμογή όμως η οποία μπορείς και την τζιμπάς, όχι να λέμε μόνο θεωρητικά, έτσι, του πώς μπορούμε να γίνουν αυτά τα πράγματα. Και έχουμε πολύ συγκεκριμένες προβλέψεις, όπως είχαμε για 40 χρόνια για το Higgs και επαληθεύθηκε η πρόβλεψη, ενώ ο τρόπος που θα το βρούνε αυτό το πράγμα, έτσι και εδώ πέρα έχουμε συγκεκριμένους μεθόδους, έχουμε συγκεκριμένα πράγματα πώς μπορούμε να δούμε αυτά τα πράγματα, γιατί επαναλαμβάνω και πάλι και τελειώνω για τους νέους ανθρώπους. Ο θεωρητικός φυσικός δεν έχει μόνο να λέει τις ιδέες, όπως λέει και ο Ρίτσαρντ Φάιμαν, ο θεωρητικός φυσικός πρέπει να δείχνει τρόπο πώς θα μπορούς να επαληθεύσεις ή να μην επαληθεύσεις τις ιδέες τις οποίες έρχεται. Αυτά λοιπόν είναι, εδώ βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, βρισκόμαστε σε μια πολύ κρίσιμη καμπή και ενδιαφέρουσα για την φυσική, και καταλαβαίνετε τώρα το τι λένε αυτά τα αποτελέσματα, τις φυσιοφιλοσοφικές αυτές, είναι στον καθένα να δει πώς θα τα ερμηνεύσει όλο αυτό το είδος, αυτό το καινούριο σύμπαν το οποίο φτιάχνουμε εδώ πέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.